παιδιά, να σας πω τι συνέβη σήμερα. Αύριο, χτες εννοώ, έφυσε εδώ ένα γράμμα και το πήρε ο Άγιος Βασίλης. Το ξέρετε παιδιά. Και μου άφησε και εκεί κάτι, ένα χαρτάκι. Και εδώ έχει ένα βιβλίο δικό μου. Και μου το έδωσε να κάνει μια ιστορία σε εσάς. Δεν έχει λόγια, θα σας βγάλω εγώ μέσα από το μυαλό μου τώρα. Φορά και ένα καιρό ζούσε μια κυρία. Είπε στον άντρα της, πάμε να παίξουμε να κάνουμε πατινάζ. Και αυτός είπε, ναι πάμε. Και πήγαν. Και στο δρόμο είδαν ένα εξωτικό. Ο Άγιος Βασίλης ήτανε. Φυσικά. Και προχωρούσαν και όλα προχωρούσαν. Και τι είδαν? Είδαν το αυτοκίνητο και το εξωτικό και μπήκαν μέσα στο Άγιο Βασίλη. Εδώ μετά το συνάντησε ένας ποντικός. Τι είναι αυτός? Ένας ποντικός τους είπε, βοήθεια. Και αυτοί κοίταξαν εκεί τα εξωτικά και γέλασαν απλώς. Και μετά ο κύριος και η κυρία βρήκαν ένα δέντρο. Που εκεί στο δέντρο ήταν πιασμένο αυτό το ζουζούνι. Μετά προχώρησαν και άλλα και είδα και άλλα δεντράκια που από πίσω του ήταν πάλι εξωτικά. Και πάλι περπατούσαν το ρίκυθο και κάνανε όλοι μαζί γιορτή. Και τέλος. Είδατε παιδιά, τώρα που σας διάβασα αυτή τη ιστορία, θα δούμε αύριο πώς θα μου φέρει δώρο ο Άγιος Βασίλης. Πάμε. Βασίλη μου και πάλι θέλω να μου φέρεις τρένο να σφυρά. Μια κουκλίτσα θέλω να μου φέρεις, Άι Βασίλη, να μιλάει, να χορεύει και να τραγουδά καλά. Ένα ωραίο αεροπλάνο θέλω εγώ που να πετάει τον αέρα, να το σκίζει σαν την αστραπή. Ένα ψευτικό αλογάκι να ανεβαίνω εγώ στην πλάτη και να παίζω όλη μέρα με χαρά πολύ. Μα εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο από αυτά που είπα. Θέλω μόνο την ειρήνη σ' όλη μας τη γη. Να είναι αγαπημένοι όλοι μες στην οικουμένη και να χαίρονται με ειρήνη κάθε μια στιγμή. Ho, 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 ho! Merry Christmas!